Καλησπέρα σας. Κυρία Ελπίδα, έχω κι εγώ περάσει από το σκονάκι. Δεν υπάρχει μαθητής, νομίζω, που να μην το έχει σκεφτεί. Δεν θα σας κουράσω πολύ. Όπως είπε ο κύριος Γιαννόπουλος, 1η Οκτωβρίου του 1984, έτσι απλά, έτσι απλά, σαν σήμερα, βέβαια δεν είναι 1η Οκτωβρίου, είναι 25 Ιουνίου 2014, πέρασαν 30 χρόνια. Είναι αληθινά τα 30 χρόνια. 1η Οκτωβρίου του 1984 ήρθα ελεύθερος στο σχολείο και σιγά σιγά 2 λέξεις για 30 χρόνια από την ώρα που ξυπνάω μέχρι το βράδυ είναι μαζί μου. Εκπαιδευτήρια Γιαννόπουλου. Μάλλον δεν θα τα καταφέρω. Μπορώ να φιλήσω λίγο το δικό μου ζάκι, συγγνώμη. Είναι πολλά άτομα, είναι... θα τα πω σε λίγο. Ήρθα ελεύθερος, παντρεύτηκα, έκανα 2 κόρες, απέκτησα μάλλον, συγγνώμη, 2 κόρες. Δεν τα λέω καλά για τα φιλολογικά μας, γιατί οι φιλόλογοι με κατηγορούν ότι δεν μιλάω καλά τα ελληνικά, αλλά γυμναστής είμαι. Η μία μου κόρη είναι απόφοιτος από το σχολείο μας, είναι φοιτήτρια, και η άλλη μου κόρη είναι πρώτη γυμνασίου. Σήμερα είμαι διπλά χαρούμενος, γιατί με τιμά το σχολείο οι 2 λέξεις εκπαιδευτήρια Γιαννόπουλου, που με τίμησαν αυτή τη στιγμή μαζί με 3 μαθητές. Οι 2 μαθητές μας, μαθήτριές μας, τιμήθηκαν για άθλημα, για τον αθλητισμό, και ο ένας αθλητής μας και ο ένας μαθητής μας για το πνεύμα. Εμείς σαν γυμναστές καλλιεργούμε και τα 2, και το πνεύμα και το σώμα. Όλα τα χρόνια προσπαθούσα να μοιήσω τα παιδιά του σχολείου μας, και μιλάω για το σχολείο μας αυτή τη στιγμή, στο σχολικό αθλητισμό, ώστε τα παιδιά αυτά να αποκτήσουν τη θέληση, το ήθος, την αξιοπρέπεια, την αξιοκρατία, τη δικαιοσύνη και τον συναγωνισμό και τον ανταγωνισμό, δηλαδή την ευγενία άμυλα. Σιγά σιγά προσπαθούσα να συμμετέχουν και σε αγώνες. Σιγά σιγά έβγαιναν από το σχολείο μας παιδιά που πήγαιναν σε σχολικούς αγώνες μπάσκετ, βόλεϊ και στίβο ή κολύμβηση, ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω την κάθε βαθμίδα, τους συναδέλφους μου, στο δημοτικό μέσω της υποδιευθύντριας της κυρίας Πατριάρχη, της Δέσποινας, που συνεργάζομαι όλα αυτά τα χρόνια μαζί, στο γυμνάσιο, τη γυμνασάρχη την κυρία Ελένη Κουτσόγιοργα και τους συναδέλφους, στο Λύκειο, τον κύριο Μαλάμη και τους συναδέλφους. Αφήνω στο τέλος ένα μεγάλο ευχαριστώ στην οικογένεια Γιαννόπουλου, που στη δύσκολη στιγμή της υγείας μου, που συμπαραστάθηκαν. Θα ήθελα να σας πω για τα πρόσωπα που είναι κοντά μας, που είναι κοντά μου, εκτός τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου, είναι και ο αδελφός μου. Ένα μικρό. Και τέλος, θα ήθελα να το αφιερώσω στη γυναίκα μου, που κάθε μέρα ασχολείται με τα εκπαιδευτήρια Γιαννόπουλου και ακούει τη λέξη εκπαιδευτήρια Γιαννόπουλου.